περιμένατε. Είμαι ο πρόδρομος ο Τσιαβός, είμαι από την εταιρεία ελεύθερου λογισμικού ελεκτικού κώδικα, την ΕΛΑΚ. Θα ήθελα σήμερα να σας πω δύο πράγματα για τις άδειες Creative Commons, οι οποίες είναι άδειες που χρησιμοποιούνται κυρίως για την ρύθμιση ανοιχτού περιεχομένου, αλλά και δεδομένων, καθώς και μία σειρά από ρυθμίσεις που έχουμε, καινούργια κείμενα, νομοθετικά και υπουργικές αποφάσεις τα τελευταία περίπου 2 χρόνια, καθώς και το τι συμβαίνει στο ευρωπαϊκό νομοθετικό επίπεδο, αλλά και το τι συμβαίνει σε σχέση με το ίδιο το Creative Commons, δηλαδή ποιες είναι οι δράσεις που βλέπουμε που να συμβαίνουν τελευταία και ιδιαίτερα η version 4 των αδειών Creative Commons που έχει τεράστια σημασία για εμάς που κάνουμε τα νομικά των Creative Commons. Άρα θα ξεκινήσουμε κάποια πράγματα για την ευρωπαϊκή διάσταση, τη βασική νομοθεσία την ελληνική, τα νομικά εργαλεία που αφορούν σε περιεχόμενο, τα νομικά εργαλεία που χρησιμοποιούμε για δεδομένα, τα οποία είναι ιδιαίτερα χρήσιμα πλέον γιατί λίγο πολύ έχουμε μεγάλες εκροές δεδομένων από τη δημόσια διοίκηση που θέλουμε να τα χρησιμοποιούμε για να φτιάχνουμε εφαρμογές ή να κάνουμε υπηρεσίες προστιθέμενης αξίας και τέλος κάποιες πρόσφατες νομοθετικές ρυθμίσεις. Πάμε λίγο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ακόμα είμαστε εκεί. Βλέπουμε εδώ πέρα την Ήλι Κρούς, η οποία είναι η Επίτροπος υπεύθυνη για τα θέματα της κοινωνίας της πληροφορίας και η Αντιπρόεδρος στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Στις 12 Δεκεμβρίου του 2011 έκανε μια πάρα πολύ σημαντική ανακοίνωση, την Ευρωπαϊκή Στρατηγική Ανοιχτών Δεδομένων, ένα κείμενο το οποίο επιγραφόταν μεταμορφώντας τα δημόσια δεδομένα σε χρυσό. Είχε επίσης και έναν άλλο τίτλο, το Unlocking the Gold Mine, το ξεκλειδώνοντας το χρυσορυχείο, το οποίο ούτε στα ελληνικά ούτε στα αγγλικά βγάζει ιδιαίτερο νόημα, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι υπέρ των ανοιχτών δεδομένων. Οπότε μένουμε σε αυτό και να πούμε ότι η τάση που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική, είναι να ανοίξουμε όσο το δυνατόν περισσότερα δεδομένα γίνεται. Αυτό φαίνεται από το Digital Agenda 2020, το περίφημο ψηφιακό θεματολόγιο, το οποίο έχει μια σειρά από δράσεις, 5 από αυτές είναι πολύ σημαντικές για εμάς, για την κοινότητα των ανοιχτών δεδομένων. Θα αναφέρω τα θέματα διαφάνειας και κυρίως αυτό που λέμε περαιτέρω χρήση δημόσιας πληροφορίας, η οποία είναι ο όρος που χρησιμοποιούμε οι νομικοί για να περιγράψουμε τα ανοιχτά δημόσια δεδομένα. Όταν λέμε δηλαδή πληροφορία, δεν κάνουμε στο νομικό κόσμο διάκριση μεταξύ πληροφορίας και δεδομένων. Δεν θεωρούμε δηλαδή τα δεδομένα ως πληροφορία σε κάποιο context. Θεωρούμε τα δεδομένα και πληροφορία το ίδιο πράγμα νομοθετικά. Έχετε λοιπόν έχουμε μια σειρά από στρατηγικά κείμενα που σου λένε άνοιξε περισσότερο την πληροφορία σου. Είχαμε και κάποιες παρουσιάσεις τις προηγούμενες μέρες, την προηγούμενη μέρα για την ακρίβεια, σχετικά με το τι υπάρχει και τι νομοθεσία υπάρχει για τα ανοιχτά δεδομένα και το ελεύθερο λογισμικό. Θα πρέπει να σας πω ότι έχουμε αρκετή. Δηλαδή αυτός ο πίνακας που βλέπετε και τον οποίο δεν περιμένω να διαβάσετε, είναι ένας πίνακας με την πιο πρόσφατη νομοθεσία που έχουμε για τα δημόσια ανοιχτά δεδομένα και για τα ανοιχτά δεδομένα γενικά. Για να καταλάβουμε πώς ρυθμίζονται η κίνηση των δεδομένων, θα πρέπει να πάμε στην κάτω-κάτω σειρά που έχουμε το νόμο 2121 του 1993, το νόμο για την πνευματική ιδιοκτησία, ο οποίος νόμος μας αφορά γιατί ουσιαστικά μας λέει συνήθως, ήταν ένας νόμος μας έλεγε τι πρέπει να κάνουμε ώστε να περιορίσουμε την πρόσβαση στην πληροφορία. Επειδή ο νόμος αυτός δημιουργεί ένα ιονή μονοπόλιο, ένα σαν μονοπόλιο στην πληροφορία για κάποιο περιορισμένο χρονικό διάστημα, που ποικίλει ανάλογα με το είδος της πληροφορίας, για τον λόγο αυτό ο νόμος αυτός χρησιμοποιείται για να δημιουργήσει το ιδιοκτησιακό δικαίωμα επί της πληροφορίας. Και οποιαδήποτε άδεια, είτε μιλάμε για την GPL ή την PST, είτε μιλάμε για τις άδειες Creative Commons, βασίζεται πάνω σε αυτό. Θα το δούμε στη συνέχεια λίγο πιο αναλυτικά. Όλα τα παραπάνω, από αυτό και πάνω, είναι νόμοι που έχουμε εκδώσει από το 2006 και μετά και οι οποίοι προσπαθούν να πείσουν το κράτος, τα δεδομένα του και την πληροφορία του, να την ανοίξει. Υπάρχει το νομοθετικό πλαίσιο. Και θα συζητήσουμε και στο τέλος, θα το δείτε, ότι έχουμε μια πάρα πολύ πρόσφατη υπουργική απόφαση, η οποία λέει ότι μάλιστα πρέπει να βγουν τα δεδομένα, πρέπει να βγουν με ανοιχτές άδειες στα δημόσια και μας καλεί να φτιάξουμε και standards και εκτός κυβέρνησης, να φτιάξουμε standards εκτός διοίκησης για τον τρόπο με τον οποίο αυτά θα διαδίδονται. Θα το συζητήσουμε και μπορούμε να το συζητήσουμε και στις ερωτήσεις. Εδώ απλά σας δείχνει ότι υπάρχει πάρα πολλή νομοθεσία πάνω σε αυτό το τομέα.
Όπως είπαμε και προηγουμένως, οι άδειες είτε είναι λογισμικού, είτε περιεχομένου, είτε δεδομένων, οι άδειες γενικότερα, είτε ανοιχτές είτε κλειστές, βασίζονται σε αυτό το νόμο τον 2121 του 1993. Είναι ο νόμος για την πνευματική ιδιοκτησία. Αυτός ο νόμος, όταν λέμε ότι δίνει το δικαίωμα πνευματικής ιδιοκτησίας, το δικαίωμα πνευματικής ιδιοκτησίας δεν είναι ένα πράγμα. Είναι μία δέσμη δικαιωμάτων. Για παράδειγμα, το δικαίωμα να επιτρέπεις στον άλλον ή να του απαγορεύεις να αντιγράφει. Το δικαίωμα να το βάζεις στο διαδίκτυο. Το δικαίωμα να παίζει ένα μουσικό κομμάτι δημόσια. Όλα αυτά, από τη δέσμη λοιπόν αυτών των δικαιωμάτων, όταν εγώ παίρνω μία άδεια, παίρνω κάποια από αυτά και είτε σε περιορίζω να τα χρησιμοποιήσεις, είτε στα δίνω, σου επιτρέπω να τα ασκήσεις τα δικαιώματα αυτά, αλλά με κάποιους όρους. Άρα είναι σημαντικό να δούμε ότι όταν καταλαβαίνουμε μια άδεια, φανταστείτε ότι παίρνει, για να το πω, κληρονομεί κάποια από τα δικαιώματα που έχει το δικαίωμα πνευματικής ιδιοκτησίας σε μια υποκατηγορία που συνιστά τη συγκεκριμένη άδεια. Τώρα, εάν έχω μια άδεια που μου επιτρέπει να κάνω α και μια άδεια που μου επιτρέπει να κάνω β, δεν μπορώ να μίξω τα πράγματα αυτά εάν δεν είναι ίδιες. Για παράδειγμα, αν έχω ένα σετ δεδομένων που είναι ένας χάρτης και ένα σετ δεδομένων το οποίο είναι οι συγκοινωνίες πάνω σε αυτό το χάρτη. Εάν οι όροι της άδειας με την οποία μου δώσαν το χάρτη και τις άδειες με τις οποίες μου δώσαν τα συγκοινωνιακά δεδομένα δεν είναι οι ίδιοι, δεν μπορώ να πάρω και να κάνω μια εφαρμογή σε ένα κινητό στο οποίο τα δείχνει και τα δύο μαζί. Πρέπει οι όροι αυτοί να είναι μεταξύ τους συμβατοί. Για να δούμε λοιπόν γενικότερα τι λέει μια άδεια. Μια άδεια, και ειδικά μια δημόσια άδεια, μια public license στα ελληνικά, έχει μια δομή από τον licensor, από τον αδειοδότη, σε όλους. Δηλαδή, σου λέει ότι οποιοσδήποτε χρησιμοποιήσει αυτό το αντικείμενο μπορεί να κάνεις μια σειρά από πράγματα που τα διαβάζει στην άδεια. Ο αδειοδότης δεν χάνει την πνευματική ιδιοκτησία. Δηλαδή, επειδή εγώ σου επιτρέπω με την GPL να πάρεις τον κώδικα και να τον δεις στον πηγαίο, δεν σημαίνει ότι εγώ μπορώ να με σταματήσει κάποιος να τον βλέπω εγώ. Ούτε σημαίνει ότι εγώ δεν μπορώ να το δώσω σε κάποιον άλλο για κάποια χρήματα. Αυτό εννοούμε όταν λέμε ότι ο αδειοδότης, ο licensor, διατηρεί την πνευματική ιδιοκτησία. Απλά σου έδωσε μια άδεια να κάνεις 5 πράγματα. Τώρα λοιπόν, διαλέγοντας από τη δέσμη αυτή των δικαιωμάτων τι θα επιτρέψω στον αδειοδόχο, είναι σημαντικό να δούμε όταν πάμε στο ανοιχτό περιεχόμενο, δηλαδή σε οτιδήποτε το οποίο δεν είναι λογισμικό και θέλουμε να το δώσουμε με μια άδεια, πώς ακριβώς δουλεύουν αυτές οι άδειες και ειδικότερα πώς δουλεύουν οι άδειες Creative Commons, οι οποίες είναι οι πιο διαδεδομένες άδειες ανοιχτού περιεχομένου, δηλαδή δεδομένων ή, για να πάμε στους όρους της πνευματικής ιδιοκτησίας, έργων ήχου, λόγου, εικόνας, καλλιτεχνικών έργων, πληροφορίας, συνόλων πληροφορίας κτλ. Οι άδειες Creative Commons απαρτίζονται από 3 επίπεδα. Όσοι από εσάς δεν τα έχετε ακούσει, αυτά τα επαναλαμβάνω. Όσοι τα έχετε ακούσει ίσως και από άλλους, θα έχουμε και κάποια πιο ενδιαφέροντα μετά. Be strong. Το πρώτο κομμάτι λοιπόν της άδειας είναι ένα κομμάτι το οποίο το γράφουμε κατά τέτοιο τρόπο ώστε να είναι αναγνώσιμο από ανθρώπους. Αυτό το διαφοροποιούμε από το αναγνώσιμο από δικηγόρους, γιατί τα κείμενα που γράφουμε συνήθως στο συνάφι μου δεν διαβάζονται. Οπότε έχουμε μια εκδοχή που μπορεί να τη διαβάσει ένας φυσιολογικός άνθρωπος και μετά έχουμε μια εκδοχή που μπορούν να τη διαβάσουν δικαστές και δικηγόροι αν έρθει στραβή η ώρα. Και μετά έχουμε και ένα επίπεδο στο οποίο είναι αναγνώσιμο από μηχανές, που ουσιαστικά δεν είναι τίποτα άλλο παρά πάρα πολύ απλός HTML κώδικα, στον οποίο αντιγράφεις στη σελίδα σου στην οποία θα πετάξεις μέσα το link. Το αναγνώσιμο από ανθρώπους, το βλέπετε εδώ, είναι ένα παράδειγμα της άδειας αναφορά παρόμοια διανομή. Θα τις δούμε αναλυτικά τις άδειες και βλέπετε ότι σου λέει όταν πάρεις αυτή την άδεια μπορείς ελεύθερα να το διανέμεις, μπορείς ελεύθερα να το διασκευάσεις, να κάνεις αλλαγές. Πήρες για παράδειγμα μία εικόνα η οποία δείχνει έναν αμφορέα. Πρέπει να αναφέρεις τον δημιουργό, πρέπει να πεις από πού το πήρες, τον πήρα από τον πρόδρομο. Και αν κάνεις κάποιες αλλαγές, για παράδειγμα έχεις την Μόνα Λίζα και της βάλεις ένα μουστάκι και το δώσεις παραπέρα, το παραπέρα που θα το δώσεις θα πρέπει να το δώσεις με τους ίδιους όρους και προϋποθέσεις. Βλέπετε ότι στην προηγούμενο screenshot που έχω, αν κατέβεις πιο κάτω, βλέπεις ότι έχει τη λέξη δημόσιος τομέας. Δημόσιος τομέας είναι η μετάφραση που κάναμε για το public domain. Όταν το διαβάζει κάποιος δημόσιος τομέας, εγώ συνήθως σκέφτομαι την ΙΔ Αθηνών, την εφορία μου. Αλλά δημόσιος τομέας, εμείς θέλαμε να πούμε public domain. Όπως καταλαβαίνετε, παρεμπιπτόντως, έχουμε ένα θέμα με τις μεταφράσεις των Creative Commons και κάνουμε ένα ανοιχτό κάλεσμα και το κάνω με αυτή την ομιλία. Όποιος μπορεί να βοηθήσει λίγο στις μεταφράσεις, θα έχω στο τέλος το website και τη διεύθυνσή μας να επικοινωνήσει μαζί μας να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε κάποια πράγματα. Υπάρχει λοιπόν αυτό το πρώτο κομμάτι που είναι αναγνώσιμο από ανθρώπους. Έχουμε το αναγνώσιμο από δικηγόρους, το οποίο δεν είναι αυτό, έχω κάνει λάθος screenshot.
είναι πιο περίπλοκο, είναι γύρω στις 5 με 6 σελίδες κείμενο με μικρά γραμματάκια. Και το αναγνώσιμο από μηχανές που ουσιαστικά παίρνεις αυτόν τον HTML κώδικα και τον πετάς πάνω μόνο και μόνο για να συνδέσεις το link της σελίδας σου με το σημείο στο οποίο βρίσκονται οι άδειες. Οι άδειες βρίσκονται σε ένα σταθερό σημείο και έχουμε σταθερά σημεία απόθεσης, προκειμένου να αισθάνεται ο χρήστης ασφάλεια ότι δεν αλλάζουν. Όταν δηλαδή εγώ σου λέω ότι αυτή η σελίδα ή αυτό το set δεδομένων είναι αδειοδοτούμενο από την άδεια Creative Commons αναφορά παρόμοια διανομή την 3,0 την ελληνική έκδοση, θα πρέπει να ξέρεις ότι δεν θα έρθει ο πρόδρομος νύχτα να τα αλλάξει. Εσύ το αδειοδότησες, τη χρησιμοποίησες εσύ που είσαι δημιουργός, αυτή την άδεια, για να κάνεις αυτά τα πράγματα. Άρα πρέπει να αισθάνεσαι μια εμπιστοσύνη. Αυτό μας διαφοροποιεί αρκετά από τις κλασικές EULA, τις End User License Agreements, τις άδειες τελικού χρήστη, που βλέπουμε παραδείγματος χάρη από μια εμπορική εταιρεία, στις οποίες συνήθως γίνονται αλλαγές νύχτα και δεν το βλέπεις, ή σου έρχεται ένα email και λες I agree. Όταν άλλαξε για παράδειγμα η Google τα privacy terms. Σχηματικά λοιπόν βλέπουμε ότι έχουμε μία άδεια η οποία τη βλέπουμε σαν commons deed, είναι το κομμάτι στο οποίο καταλαβαίνει τους βασικούς όρους της άδειας, εκφράζεται γύρω στις 60 γλώσσες, ώστε να μπορεί να καταλαβαίνει κανείς τη μητρική του γλώσσα τι λέει, και τέλος έχουμε το κομμάτι στο οποίο έχουμε αυτό το HTML που είδαμε παραπάνω. Προκειμένου να γίνει η αδειοδότηση του έργου, απλά χρησιμοποιείς ένα απλό wizard, είναι πάρα πολύ απλά το πώς γίνεται, το οποίο σου επιτρέπει να επιλέξεις τελικά την άδειά σου, γιατί δεν υπάρχει μόνο μία άδεια Creative Commons, υπάρχουν 6 βασικές άδειες Creative Commons, οι οποίες προκύπτουν από ένα συνδυασμό 4 στοιχείων. Να τα δούμε λίγο ποια είναι τα 4 αυτά στοιχεία. Το πρώτο στοιχείο είναι η αναφορά. Αυτό το στοιχείο υπάρχει και στις 6 άδειες Creative Commons. Σημαίνει ότι οποιοδήποτε χρήστης χρησιμοποιήσει αυτό το υλικό, θα πρέπει να πει από πού το πήρε. Δεύτερον, είναι ένα στοιχείο το οποίο μπορεί να έχεις και μπορεί και να μην έχεις, δηλαδή μπορείς να επιτρέπεις ως δημιουργός που χρησιμοποιείς την άδεια Creative Commons σε κάποιον άλλον να χρησιμοποιήσει το υλικό σου για εμπορική χρήση ή όχι. Για παράδειγμα, είμαι ένας τραγουδιστής, έχω γράψει το τραγούδι, έχω εκτελέσει το τραγούδι και για τα δικαιώματα αυτά, της εκτέλεσης και τα δικαιώματα τα πνευματικά πάνω στο τραγούδι, τα βγάζω με μια άδεια Creative Commons που δεν επιτρέπει την εμπορική χρήση. Εσύ μπορείς να κατεβάσεις το τραγούδι και να τα ακούσεις, αλλά δεν μπορείς να πας να το παίξεις σε μια καφετέρια. Γιατί αυτό θεωρείται εμπορική χρήση, γιατί στην καφετέρια θα πληρώσει κάποιος για να το ακούσει. Εδώ έχουμε ένα ερώτημα τι συνιστά εμπορική χρήση. Είναι μια συζήτηση στην οποία συμμετέχω τουλάχιστον τα τελευταία 8 χρόνια. Ακόμα προσπαθούμε να βγάλουμε άκρη. Μετά έχουμε τα όχι παράγωγα έργα, δηλαδή παίρνεις το υλικό και ακριβώς όπως είναι το δίνεις, δηλαδή αυτός που το παίρνει δεν έχει δικαίωμα να κάνει αλλαγές. Για παράδειγμα, πάλι έχω ένα συγκεκριμένο τραγούδι, δεν θέλω να μου το ρεμιξάρουν. Βάζω το όχι παράγωγα έργα. Μπορείς να τα ακούσεις, δεν μπορείς να κάνεις remix. Και παρόμοια διανομή είναι το copyleft, δηλαδή εάν εγώ κάνω αλλαγές, αν ρεμιξάρω τελικά αυτό το τραγούδι και το δώσω περαιτέρω, δεν μπορώ να το κλείσω. Δεν μπορώ να το δώσω με μια άδεια η οποία δεν επιτρέπει στον άλλο να κάνει αλλαγές και να το δώσω περαιτέρω. Είναι η ίδια λειτουργία με την GPL. Από τα 4-3 συν ένα σταθερό στοιχείο, όταν κάνουμε συνδυασμούς, μας προκύπτουν αυτοί οι 6 συνδυασμοί. Να σας πω ότι η άδεια αναφορά είναι αυτή που χρησιμοποιούμε αυτή τη στιγμή στο ελληνικό δημόσιο για τα περισσότερα έγγραφα, για τα έγγραφα τα οποία βγαίνουν στη διάβγεια. Η αναφορά παρόμοια διανομή, όπως θα δούμε, είναι η άδεια που υποχρεούμαστε από τον νόμο να βγάζουμε το περιεχόμενο που έχουν οι δήμοι στα website τους, άσχετο αν το κάνουν. Η αναφορά όχι παράγωγα έργα είναι άδεια την οποία τη βλέπουμε συνήθως σε κείμενα τα οποία θέλουμε να διασφαλίσουμε ή αντικείμενα τα οποία θέλουμε να διασφαλίσουμε ότι δεν γίνονται αλλαγές. Είναι μια μεγάλη κουβέντα κατά πόσο έχει πραγματικά νόημα αυτή η άδεια, αλλά υπάρχουν μερικές φορές άνθρωποι που θέλουν να τη χρησιμοποιήσουν και οργανισμοί. Βγάζω ένα νόμο, θέλω να ξέρεις ότι ο νόμος είναι αυτός, δεν θέλω να το κάνει κανείς αλλαγή. Υποσυζήτηση, αν θέλετε, το συζητάμε στις ερωτήσεις. Αναφορά μη εμπορική χρήση είναι στην περίπτωση που το μόνο πράγμα που ζητάω είναι να μην κάνεις εμπορική χρήση, δεν με νοιάζει τι αλλαγές θα κάνεις, δεν με απασχολεί αυτό. Αναφορά μη εμπορική χρήση παρόμοια διανομή, όχι μόνο σου ζητάω να μην κάνεις εμπορική χρήση, αλλά αν το δώσεις περαιτέρω την αλλαγή, το ρεμιξαρισμένο κομμάτι, θέλω να το δώσεις με τους ίδιους όρους και στους όρους αυτούς περιλαμβάνεται και η μη εμπορική χρήση. Και τέλος, η πιο περιοριστική άδεια από όλες είναι μη εμπορική χρήση, όχι παράγωγα. Ό,τι παίρνεις μπορείς να το χρησιμοποιήσεις μόνο εσύ ο ίδιος, να το δώσεις στους φίλους σου, αλλά δεν μπορείς να βγάλεις χρήματα από αυτό ούτε να κάνεις αλλαγές. Το πώς προκύπτουν οι επιλογές της άδειας από το Wizard ουσιαστικά ανταποκρίνεται σε αυτό το δέντρο αποφάσεων. Μπορείτε να τα δείτε τα slides, θα τα έχω, μπορείτε να το δείτε με περισσότερη λεπτομέρεια όσοι θέλετε να καταλάβετε πώς λειτουργούν οι αποφάσεις αυτές.
Πού χρησιμοποιούνται σήμερα οι άδειες Creative Commons? Παντού. Εδώ, αν δούμε το site των Creative Commons, το μητρικό, βλέπουμε ότι χρησιμοποιούνται πάρα πολύ εκτεταμένα στη δημόσια διοίκηση. Ξεκίνησε από τις ΗΠΑ και το Ηνωμένο Βασίλειο. Τώρα έχουμε κάνει τεράστια προσπάθεια τα τελευταία 2-3 χρόνια και έχουμε καταφέρει να περαστούν κάποιοι νόμοι και στους νόμους αυτούς και στις υπουργικές αποφάσεις, τουλάχιστον νομικά πια, οι περισσότερες δημόσιες αρχές υποχρεούνται να χρησιμοποιούν άδειες Creative Commons ή άδειες που να είναι συμβατές με τις Creative Commons. Χρησιμοποιούνται πάρα πολύ στην εκπαίδευση. Το πιο σημαντικό project είναι το ER Commons, που βγάζει εκπαιδευτικές εγχειρίδια, βιβλία για όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης με ανοιχτές άδειες. Είδαμε και χθες που μιλήσαν εδώ και από το ΤΕΙ της Λάρισσας που κάνουν μια αντίστοιχη προσπάθεια. Πάρα πολύ στα δεδομένα. Στην Ελλάδα το Geodata είναι όλο με άδεια Creative Commons αναφορά. Στη φωτογραφία το βλέπουμε πάρα πολύ. Έχουμε στην Αγγλία ένα project το οποίο ουσιαστικά πάλι είναι εκπαιδευτικό, στο οποίο βγαίνουν οι φωτογραφίες και γίνονται διαρκώς αλλαγές από τους χρήστες και πάρα πολύ χρησιμοποιείται στο αυτό που λέμε GLAM, δηλαδή στο χώρο του πολιτισμού και της τέχνης. Μπορούμε να συζητήσουμε πάλι περισσότερα για αυτά τα ζητήματα στη συνέχεια. Ξεκινάω λοιπόν με το πρώτο νομοθετικό κείμενο, το οποίο θα δούμε λίγο σε μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Είναι μια υπουργική απόφαση η οποία βγήκε το Σεπτέμβριο του 2011, με την οποία αφορά τους δημοτικούς διαδικτυακούς τόπους και μας λέει ότι τα μεταδεδομένα τους θα πρέπει να δίδονται με Creative Commons αναφορά. Δηλαδή, αν εγώ βγάλω από είμαι στον Χ Δήμο, πάρω πάλι παράδειγμα, είμαι στο Δήμο Λαρισαίων και βγάζω από εκεί ένα σετ δεδομένων που αφορά το σύστημα που είναι οι σκουπιδοντενεκέδες στο Δήμο και εγώ θέλω να το πάρω αυτό στη συνέχεια το υλικό και να το βγάλω, να το χρησιμοποιήσω για παραδείγματος χάρη για να φτιάξω ένα API, το ίδιο το set των δεδομένων θα πρέπει να βγει με Creative Commons αναφορά παρόμοια διανομή. Τα μεταδεδομένα, δηλαδή στοιχεία που αφορούν το φάκελο ή στοιχεία που μπορούν να αφορούν το χρόνο κατά τον οποίο δημιουργήθηκε, τα βγάζουμε με Creative Commons αναφορά. Άρα αυτό μας δίνει ένα δείγμα ότι το υλικό το οποίο βλέπουμε γενικότερα σε δημοτικούς διαδικτυακούς τόπους θα πρέπει να βγαίνει με αυτές τις δύο κατηγορίες αδειών Creative Commons. Ξεκάθαρα ρητά αναφέρονται στο σχετικό κανονιστικό πλαίσιο. Να δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα την άδεια αναφορά παρόμοια διανομή. Είναι η άδεια που χρησιμοποιεί και η Wikipedia, είναι η άδεια που αντιστοιχεί σε GPL και είναι η πιο ευρέως χρησιμοποιούμενη άδεια Creative Commons. Τα δύο στοιχεία είναι η αναφορά στο δημιουργό και η υποχρέωση copyleft παρόμοιας διανομής. Όταν παίρνω ένα υλικό το οποίο έχει αδειοδοτηθεί με μια Creative Commons αναφορά και παρόμοια διανομή, μπορώ τα δεδομένα αυτά να τα χρησιμοποιήσω, να τα δώσω περαιτέρω, να κάνω οποιασδήποτε αλλαγές, για παράδειγμα να τα καθαρίσω ή να πετάξω έξω κάποια πεδία. Μπορώ στη συνέχεια το καινούριο προϊόν που θα φτιάξω να το εντάξω σε ένα καινούριο προϊόν και να το διανύμω. Και αν υπάρχει κάποιο ηθικό δικαίωμα, δηλαδή το δικαίωμα η υποχρέωσή μου να αναφέρω από πού ήρθε, θα πρέπει να το αναφέρω. Αυτά που δεν μπορώ να κάνω είναι ότι από τη στιγμή που πάρω αυτό το υλικό δεν μπορώ να σταματήσω την πρόσβαση κάποιου τρίτου σε αυτά τα δεδομένα αυτή τη στιγμή στο δώσω. Δηλαδή, από τη στιγμή που το πήρα με μια Creative Commons αναφορά παρόμοια διανομή, δεν μπορώ να χρεώσω κάποιον με κριτήριο ότι δεν θα πάρει πρόσβαση σε αυτά τα δεδομένα διαφορετικά, αποκλειστικά και μόνο για τα δεδομένα. Μπορώ να το χρεώσω για το απλετάκι που θα φτιάξω πάνω σε αυτά. Αλλά αν μου ζητήσει τα ίδια δεδομένα που βρίσκονται εκεί μέσα, θα πρέπει να έχει τη δυνατότητα να τα κάνει extract. Και γενικότερα δεν μπορεί να παραβεί τους όρους προφανώς που θέτει η αδειοδότηση. Σε κάθε περίπτωση πρέπει να αναφέρω από πού ήρθε, να κρατήσω αν γράφει ένα copyright Δήμος Λαρισαίων 2012 θα πρέπει να το έχω. Εάν τα δεδομένα είναι σε ένα ανοιχτό μορφότυπο, σε ένα οποιοδήποτε open data format, θα πρέπει να το διατηρήσω και θα πρέπει να αναφέρω πάνω, ας πούμε, και με το απλετάκι το οποίο δίνω αυτή την εφαρμογή, θα πρέπει εκεί να αναφέρω ότι τα δεδομένα διατίθεται με άδεια Creative Commons αναφορά παρόμοια διανομή. Λίγο θέλω εδώ να σταματήσουμε και να σκεφτούμε ένα σενάριο copyleft ή share alike όπως το λένε στα Creative Commons. Και είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε πώς δουλεύει το copyleft, γιατί το copyleft το βλέπουμε πάρα πολύ στη GPL. Εδώ λοιπόν θα σας πω τι συμβαίνει με τη ροή των δικαιωμάτων. Αυτό το πράγμα που βλέπουμε εδώ δεν σημαίνει ότι ανταλλάσσονται χαρτιά πέρα από ένα GPL που βλέπεις πάνω στο κώδικα ή ένα CC BY SA το οποίο μπορείς να δεις στο τέλος ενός συνόλου δεδομένων. Θέλω να σας εξηγήσω όμως τι έχει συμβεί νομικά όταν έχουμε την μετακίνηση ενός αντικειμένου που αδειοδοτείται με μία άδεια copyleft.
Ας υποθέσουμε ότι έχουμε ένα πρόσωπο που το λένε Ιωσήφ και ο οποίος φτιάχνει ένα έργο, ας πούμε ότι είναι ένα κείμενο. Αυτός είναι ο αδειοδότης, είναι ο original creator ή ο licensor. Ας υποθέσουμε ότι έχουμε ένα άλλο πρόσωπο, την Αλέκα. Η Αλέκα θέλει να πάρει τα έργα του Ιωσήφ και ο Ιωσήφ πράγματι έχει φτιάξει αυτό το έργο, της το δίνει και της το δίνει με μια άδεια Creative Commons αναφορά παρόμοια διανομή. Η Αλέκα δεν κάνει καμία αλλαγή στα έργα του Ιωσήφ. Ακριβώς όπως είναι, τα παίρνει. Δεν κάνει καμία απολύτως αλλαγή. Έχει όμως μια φίλη, τη Λιάννα. Η Λιάννα θέλει να πάρει από την Αλέκα το υλικό χωρίς να κάνει καμία απολύτως αλλαγή. Είναι απαραίτητο για αυτούς να μην γίνει καμία αλλαγή. Παίρνει λοιπόν το ίδιο έργο και μαζί παίρνει και την άδεια, την Creative Commons, αλλά προσέξτε, η άδεια έρχεται κατευθείαν από τον Ιωσήφ. Δηλαδή μπορεί η Λιάννα να πήρε το κείμενο, το βιβλίο που έγραψε ο Ιωσήφ από την Αλέκα, αλλά νομικά η άδεια προέρχεται από τον Ιωσήφ. Το ίδιο θα συνέβαινε αν ο Ιωσήφ έγραφε κώδικα και ήταν ένα GPL κώδικας, αν δεν κάνω καμιά αλλαγή και απλά τον κοπιάρω, η άδεια έρχεται πάντα από τον αρχικό δημιουργό. Να πάρουμε τώρα ένα άλλο σενάριο, λίγο πιο δημιουργικό. Έχουμε τον Αλέξη. Θέλει να πάρει το έργο από τον Ιωσήφ και στην πρώτη φάση το παίρνει ακριβώς όπως είναι. Βλέπετε λοιπόν ότι έρχεται η άδεια ακριβώς όπως είναι από τον Ιωσήφ. Στη συνέχεια όμως ο Αλέξης ξέρει ότι έχει έναν φίλο τον Μίτσο, ο οποίος ο μόνος τρόπος να διαβάσει αυτό το πράγμα είναι να του κάνει αλλαγές. Δεν μπορεί να το πάρει όπως είναι. Ο Αλέξης λοιπόν τροποποιεί το έργο και τροποποιώντας το έργο, ο Μίτσος θα πάρει δύο άδειες. Για το έργο το τροποποιημένο, η άδεια θα έρθει από τον Αλέξη. Για το αρχικό έργο, η άδεια θα έρθει από τον Ιωσήφ. Αυτό σημαίνει ότι σε πολλαπλά στάδια, όταν έχουμε πολλαπλές αλλαγές, όπως είναι ένα σύνθετο σενάριο σε μία ανάπτυξη κώδικα ή σε ένα remix, αυτό που θα συμβεί, αν το ξαναδούμε γρήγορα, είναι ότι θα έχουμε πολλαπλές αδειοδοτήσεις από πολλαπλά πρόσωπα. Αυτό στην πράξη σημαίνει ότι μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, αν είχαμε πολλούς Μίτσους, θα ήταν και κάναν όλοι τους αλλαγές. Πρώτον, ότι ο λόγος για τον οποίο ο Μίτσος παίρνει από τον Αλέξη και όχι από τον Ιωσήφ είναι γιατί έχουμε προστιθέμενη αξία η οποία αποτελεί αποτέλεσμα της τροποποίησης. Είναι ο λόγος για τον οποίο συμμετέχουμε σε μια κοινότητα ανοιχτού περιεχομένου λογισμικού. Και επιπλέον μας λέει ότι στις περιπτώσεις αυτές είναι πολύ δύσκολη η εμπορική χρήση από τον Μίτσο. Ο Μίτσος θα πρέπει να πάρει πάρα πολλές άδειες. Άρα αυτό έχει σημασία για το επιχειρηματικό σας μοντέλο, εάν σκέφτεστε να χρησιμοποιείτε μια άδεια copyleft. Και αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο οι εταιρείες προτιμούν τις BSD ή προτιμούν τις καθαρές Creative Commons αναφορά για δεδομένα. Εάν έχουμε οποιοδήποτε σενάριο copyleft, θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας πώς θα εκαθαρίσουμε τα δικαιώματα μέχρι να φτάσουμε στον Ιωσήφ. Για να δούμε λίγο τι γίνεται με τα δεδομένα και μάλιστα με τα δημόσια δεδομένα, εκτός από τις άδειες Creative Commons. Πρώτον, βλέπουμε ότι έχουμε θα περάσω πολύ γρήγορα να καταλάβουμε τι γίνεται σε επίπεδο ευρωπαϊκό. Έχουμε μια οδηγία για την περαιτέρω χρήση της δημόσιας πληροφορίας, που σαν βασικό στόχο, ο λόγος για τον οποίο η Ευρωπαϊκή Ένωση μας ζητάει να ανοίξουμε τα δεδομένα, είναι ότι με τον τρόπο αυτό πιστεύει ότι θα δημιουργηθούν περισσότερες δουλειές και θα έχουμε υπηρεσίες προστιθέμενης αξίας. Μάλλον αντίστροφα, επειδή θα έχουμε υπηρεσίες προστιθέμενης αξίας, θα δημιουργηθούν περισσότερες δουλειές. Το βλέπει δηλαδή ως ένα εργαλείο ανάπτυξης. Βλέπουμε ότι ζητάει λοιπόν να δημιουργηθούν διάφορες άδειες, οι οποίες δεν περιορίζουν άνευ λόγο τις δυνατότητες περαιτέρω χρήσης. Δίνει λοιπόν ένα πλαίσιο χωρίς να μας λέει ποια άδεια θα χρησιμοποιήσουμε, υπάρχουσα οδηγία, και εμείς είναι να αποφασίσουμε για την άδεια αυτή. Πολύ πρόσφατα είχαμε μία πρόταση για καινούρια οδηγία, η οποία αναφέρει ρητά τα ανοιχτά δεδομένα. Εδώ πέρα πάλι δεν αναφέρει συγκεκριμένη άδεια, αλλά λίγο πολύ τη φωτογραφίζει. Μας λέει δηλαδή ότι θέλει να είναι Creative Commons αναφορά παρόμοια διανομή. Αντίστοιχες διατάξεις είχαμε δει σε μια οδηγία για τα γεωχωρικά δεδομένα, την οδηγία Inspire, για όσους ασχολούνται με τα GIS, και αντίστοιχα βλέπουμε να χρησιμοποιούνται και οδηγίες σε σχέση με τα standards, δηλαδή το European Interoperability Framework που βλέπουμε από την ESA, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και πράγματι χρησιμοποιήθηκε τόσο σε ευρωπαϊκό επίπεδο όσο και σε ελληνικό επίπεδο, προκειμένου να πιέσουμε να βγουν ανοιχτές άδειες. Επειδή βαριέστε, πάω πιο γρήγορα αυτά τα θέματα, να το πω πολύ απλά, ότι έχουμε πολύ νομοθετικό πλαίσιο σε επίπεδο ευρωπαϊκό, το οποίο μας λέει στις διοικήσεις μας να χρησιμοποιούμε ανοιχτά δεδομένα. Να πω επίσης ότι οι άδειες τις οποίες χρησιμοποιούμε σε όλη την Ευρώπη ως πρότυπο είναι η αγγλική άδεια για τα ανοιχτά δεδομένα, η OGL, η Open Government License, η οποία είναι η αντίστοιχη με την Creative Commons αναφορά. Κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και μάλιστα λέει ρητά ότι οι άδειες είναι διαλειτουργικές μεταξύ τους. Δηλαδή, αν πάρω ένα set δεδομένων
και είναι με μία OGL, μπορώ στη συνέχεια να πάρω ένα άλλο set δεδομένων ελληνικό με μία αντίστοιχη OGL ή με μία CC αναφορά και να τα βάλω μαζί. Παράδειγμα πρακτικό, παίρνω τους δρόμους του Μεγάλου Βασιλείου, του Ηνωμένου Βασιλείου, Μεγάλη Βρετανία, Ηνωμένο Βασίλειο, ναι, remix. Παίρνω λοιπόν τους δρόμους του Ηνωμένου Βασιλείου, που είναι ένα set δεδομένων που μου το δίνει με μία OGL, και παίρνω τους δρόμους της Ελλάδος, όσους μου βγάλει τέλος πάντων το Geodata, και θέλω να φτιάξω ένα applet το οποίο θα μου κάνει μία διαδρομή από την Αθήνα στο Λονδίνο και στο οποίο θα μπορώ να κάνω διάφορα πράγματα χωρίς να έχω τους περιορισμούς που μου δίνει η πρόσβαση στο χάρτη της Google. Πες ότι ήθελα κάτι σαν περισσότερο να μοιάζει με το OpenStreetMap. Ήθελα να προσθέσω κάποια layers που δεν μπορώ να τα βρω πληροφορίας στο OpenStreetMap. Τα δύο αυτά set πληροφορίας μπορώ να τα μίξω. Η OGL είναι ουσιαστικά ίδια με την Creative Commons αναφορά. Βέβαια, αν πάμε στους νομικούς που ασχολούμαστε με αυτά τα ζητήματα, θα σας βρούμε άπειρες μικρές ασυμβατότητες μεταξύ των αδειών. Και εδώ έχουμε ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε, αντίστοιχο φαντάζομαι με τα προβλήματα που έχουν οι προγραμματιστές, που λέει ότι χρησιμοποιείς ένα μια στάνταρ κείμενο άδειας. Μην κάνεις 15 διαφορετικές, γιατί είναι σίγουρο ότι θα κάνεις λάθος. Για παράδειγμα, οι Γάλλοι που έχουν προσπαθήσει να κάνουν κάτι αντίστοιχο, τους έχουν φύγει κάποιες λέξεις που τους κάνουν λίγο ασύμβατες στις άδειες, το ίδιο οι Ιταλοί, οι Ισπανοί, οι Πορτογάλοι και εμείς. Βλέπουμε όμως ότι οι άδειες αυτές λειτουργούν σαν την Creative Commons αναφορά. Υπάρχει και μια δεύτερη άδεια που είναι η Creative Commons, είναι πάλι από την αρχική κυβέρνηση, η Non-Commercial Government License, που είναι η ίδια με τη CC BY and CSA, δηλαδή την Creative Commons μη εμπορική χρήση παρόμοια διανομή. Η άδεια αυτή δεν θεωρείται ανοιχτή. Δηλαδή, άδειες οι οποίες έχουν το στοιχείο μη εμπορική χρήση δεν θεωρούνται ανοιχτές. Γενικότερα, όσο πιο απλή είναι η άδεια, τόσο πιο αυξημένη είναι η περαιτέρω χρήση και έχουμε ανάγκη πολλές φορές δυστυχώς και από άλλα νομικά εργαλεία προκειμένου να είμαστε σίγουροι ότι όλα θα λειτουργήσουν στον κόσμο των δικηγόρων normal. Μία ακόμα πολύ ενδιαφέρουσα άδεια είναι η Open Metadata License. Είναι πάλι αντίστοιχη με την Creative Commons αναφορά. Αυτή τη χρησιμοποιεί η ISA, ειδικά στο πλαίσιο ενός συγκεκριμένου προγράμματος που δεν ξέρω αν το ξέρετε, του Join Up, της πλατφόρμας, στην οποία βγάζει λογισμικό και δεδομένα ανοιχτά. Δεν θα πω σε λεπτομέρειες, θα πω ξανά ότι είναι η ίδια τάση, οδηγούμαστε δηλαδή πάλι σε μία άδεια η οποία είναι αντίστοιχη με την Creative Commons αναφορά. Τα περνάω και αυτά γιατί βλέπω ότι σας χάνω σιγά σιγά. Θέλω να πω τώρα το εξής. Αυτό έχει σημασία πάλι για εμάς τους δικηγόρους, έχει σημασία για εσάς τους developers, στο σημείο στο οποίο πρέπει να κάνετε και εσείς τη δουλειά σας και εμείς προσπαθούμε να σας παιδέψουμε. Επειδή ακριβώς φτιάχνουμε και εμείς έχουμε την τάση όταν βλέπουμε μία άδεια να λέμε καλή είναι, αλλά εγώ μπορώ να την κάνω καλύτερη, και μάλιστα όχι να την κάνω καλύτερη, αλλά να κάνω forking πάνω σε αυτή την άδεια, έχουμε βρωμίσει από άδειες. Το έχει καταλάβει αυτό η Ευρωπαϊκή Ένωση και λέει ότι ωραία ήταν η οδηγία που τους δώσαμε, κάντε, βγείτε και περαιτέρω χρησιμοποιήστε τα δεδομένα, αλλά πρέπει να τους δώσουμε ένα μπούσουλα το πώς τα forkings που κάνουν με τις άδειες να διαλειτουργούν μεταξύ τους. Δηλαδή αυτό που σας είπα στην αρχή, να λειτουργούν με τον ίδιο τρόπο οι άδειες. Για τον λόγο αυτό, σε κάθε κράτος μέλος προσπαθούμε να φτιάξουμε εθνικά πλαίσια διαλειτουργικότητας που ουσιαστικά μας λένε ποιοι είναι οι όροι των αδειών ανεξαρτήτως του πώς τους ονομάζουμε. Δηλαδή μας λένε ότι είτε θες να την πεις OGL, είτε θες να την πεις CC, είτε θες να την πεις ODBL ή ό,τι τέλος πάντων θέλεις να την πεις στην άδεια, φρόντισε να τηρεί αυτούς τους βασικούς κανόνες ώστε να μπορεί να λειτουργεί. Κάθε κράτος μέλος λοιπόν φροντίζει για αυτό το πράγμα και η Ευρωπαϊκή Ένωση σε γενικότερο επίπεδο φροντίζει να διαλειτουργούν όλα αυτά τα πράγματα μεταξύ τους. Αυτή είναι η πιο δημοκρατική άποψη. Υπάρχει η άλλη άποψη που θα έλεγε μία άδεια αυτή είναι χρησιμοποιήστε την. Αλλά δεν έχει λειτουργήσει, οπότε προς το παρόν είμαστε εδώ. Στην Ελλάδα, για να το πετύχουμε αυτό, έχουμε ένα νόμο που είναι από το 2008, ο 3731, για την προτυποποίηση και τη διαλειτουργικότητα. Και ο νόμος αυτός έβγηκε μια υπουργική απόφαση τον Απρίλιο, η οποία έχει κάποια χαρακτηριστικά τα οποία θα τα δούμε παραπέρα. Εδώ είναι η άδεια κυβερνητική η ελληνική για τα γεωχωρικά δεδομένα, είναι ίδια με την Creative Commons αναφορά παρόμοια διανομή. Να πάμε λίγο σε αυτό την υπουργική απόφαση που σας είπα ότι βγήκε πριν από 2 εβδομάδες περίπου. Είναι συνδυασμός αυτών των νόμων για τους λάτρεις των αριθμών. Και αυτό που λέει είναι ότι το σύνολο της δημόσιας πληροφορίας που διατίθεται από το διαδικτυακό τόπο ενός φορέα της δημόσιας διοίκησης πρέπει να είναι διαθέσιμη χωρίς τεχνικούς, νομικούς ή οργανωτικούς περιορισμούς.
Αυτά τα στοιχεία που αναγράφει εδώ πέρα ουσιαστικά μας οδηγούν σε 3 τύπους αδειών. Δηλαδή, είτε θα χρησιμοποιήσουμε μία άδεια Creative Commons αναφορά, αντίστοιχη της BSD, είτε θα χρησιμοποιήσουμε μία Creative Commons αναφορά παρόμοια διανομή, αντίστοιχη της GPL, είτε θα χρησιμοποιήσουμε μία Creative Commons αναφορά μη εμπορική χρήση παρόμοια διανομή, δεν έχει αντίστοιχη. Αυτό λοιπόν, η νομοθεσία που υπάρχει εδώ είναι αρκετά σημαντική, αλλά έχει ένα πρόβλημα, το οποίο λέει το εξής. Δεν έχουμε ακόμα καθορίσει το πρότυπο διαλειτουργικότητας νομικής μεταξύ των αδειών. Γι' αυτό το λόγο θα πρέπει να υπάρξει μια διαδικασία στην οποία να καθορίσουμε ποιον από τους 3 τύπους αυτούς αδειών θέλουμε. Ή αν πάμε για εμπορικές άδειες, για κλειστές άδειες, οι οποίες πρέπει να τρέχουν παράλληλα, δηλαδή επιτρέπει ο νόμος ουσιαστικά μόνο dual licensing, μόνο στην περίπτωση αυτή θα πρέπει να καθορίσουμε κάποιες βασικές αρχές. Αυτό έχει βγει 2 εβδομάδες, 3 τώρα. Είναι σημαντικό η κοινότητα που ασχολείται με ανοιχτά δεδομένα να εκφράσει μία θέση σχετικά με ποια άδεια εξυπηρετεί περισσότερο τις ανάγκες της. Δηλαδή, εφόσον έχουμε ένα νομικό εργαλείο ρημάδι, το οποίο σου λέει ότι μπορείς να φέρεις και την κοινότητα στο τραπέζι. Η κοινότητα πρέπει λίγο να συζητήσουμε και να βρούμε ποια είναι η άδεια την οποία θέλει. Θέλει μία αναφορά παρόμοια διανομή ή θέλει μία απλή αναφορά. Τώρα, ενώ συμβαίνουν όλα αυτά τα μαγευτικά σε Ελλάδα και Ευρώπη, οι άδειες Creative Commons πάνε στη version 4.0. Κάποιοι από εσάς που ασχολείστε με άδειες, θέλοντας και μη, μπορεί να ξέρετε ότι είχαμε πρόβλημα με το δικαίωμα βάσης δεδομένων, το sui generis, το δικαίωμα του database right. Αυτό απλά να σας πω ήταν ένα bug στις προηγούμενες άδειές μας. Σε αυτές τις άδειες το έχουμε λύσει, πιστεύουμε, και υπάρχει η κουβέντα αν θα εξακολουθήσουμε να έχουμε 60-70 άδειες, που είναι μία άδεια για κάθε δικαιοδοσία, για κάθε χώρα δηλαδή με διαφορετικό νομικό σύστημα, ή θα πάμε σε μία μόνη άδεια, σαν το μοντέλο που χρησιμοποιεί η GPL. Και υπάρχει και μια πολύ μεγάλη κουβέντα εάν το copyleft των αδειών θα πρέπει να επεκτείνεται και στις εφαρμογές που χτίζονται πάνω σε αυτές. Είναι ένα ερώτημα αντίστοιχο που έχουμε την Αφαίρο. Και είναι το ερώτημα αν θα πάμε προς αυτό το μοντέλο ή θα διαφοροποιήσουμε τα δεδομένα από το λογισμικό το οποίο τρέχει πάνω σε αυτά. Λοιπόν, θα μπορούσα εδώ να έχω μιλήσει πάρα πολύ και ξέρω ότι σας έχω πρίξει, οπότε αντί για συμπεράσματα θα ήθελα να δούμε μαζί κάτι, μια μορφή περαιτέρω χρήσης ενός έργου και να σκεφτούμε μαζί κάποια πράγματα, γιατί ενώ συμβαίνουν όλα αυτό, όπως θα μας πει και ο επόμενος ομιλητής, έχουμε μέσα και την άκτα. Δικό σας. Δεν πρέπει να εφησυχάζουμε. Πρόκειται για έργο λόγου. Για την ακρίβεια είναι φωτογράφημα. Αυτό που κάνει ο Πανταζής τώρα είναι παράγωγο έργο. Και αυτό που κάνει μπορεί να παρουσιάσει στο κοινό. Δικαστικό έργο, φωτογραφία. Παραβιάζω τους όρους του YouTube αυτή τη στιγμή. Έχει αστικές και ποινικές κυρώσεις. Out of the room with you, your voice is echoing again.